Ναι, είναι η τρίτη χρονιά η οποία πραγματοποιείται το Summer School. Ήταν μια ιδέα η οποία ξεκίνησε με στόχο να αναδείξουμε την περιοχή αλλά και ιδιαίτερα τον κλάδο σε νέους ανθρώπους οι οποίοι πιθανώς δεν γνωρίζουν τον κλάδο, οι οποίοι δεν έχουν έρθει σε επαφή με τον κλάδο αλλά και δεν γνωρίζουν ότι στην Ελλάδα και στην Ευρώπη υπάρχει ένα γουνοποιητικό και παραγωγικό κέντρο όπως αυτό της περιοχής μας. Έτσι η ιδέα αυτή μετουσιώθηκε στο Summer School, το οποίο έτυχε της έγκρισης και της υποστήριξης από τους παγκόσμιους οργανισμούς όπως είναι η Food Europe και η IFF, και είμαστε πολύ χαρούμενοι από το γεγονός ότι κάθε χρόνο εξελίσσεται, βελτιώνεται, αλλά και υποδέχεται χώρους νέους από όλο τον κόσμο. Πιο συγκεκριμένα φέτος έχουμε υποδεχθεί από 19 χώρες νέους, οι οποίοι έδειξαν τεράστιο ενδιαφέρον για αυτό το οποίο γίνεται και αλλά και ό,τι είχε ακουστεί από τα προηγούμενα Summer School. Βέβαια την επιτυχία τη μετράμε επίσης από το γεγονός ότι ένα μεγάλο ποσοστό από τους νέους αυτούς και ιδιαίτερα από αυτούς οι οποίοι είχαν συμμετέχει στο παρελθόν έχουν ενεργά εμπλακεί μέσα στον κλάδο, είτε με το να δημιουργήσουν δικές τους επιχειρήσεις, είτε με το να απασχοληθούν σε επιχειρήσεις, είτε με το να αποτελέσουν τους καλύτερους πρεσβευτές του κλάδου και της περιοχής μας. Για τα παιδιά αυτά, για τους μαθητές αυτών των καλοκαιρινών τμήματων ή του θερινού σχολείου Γούνας, όπως λέμε, τα τρία αυτά χρόνια, έχει επόμενη μέρα για τα παιδιά αυτά, δηλαδή ασχολούνται μετά από αυτά τα μαθήματα. Αυτό ήταν ένας από τους στόχους και τον έχουμε πετύχει. Σε πολύ μεγάλο βαθμό ένα μέρος από τα παιδιά αυτά είτε έχουν δημιουργήσει τις δικές τους επιχειρήσεις είτε έχουν απασχοληθεί στον κλάδο. Που πολλά από αυτά τα παιδιά που συμμετείχαν δεν τα γνώριζε ο κλάδος ή δεν γνώριζαν τα ίδια τον κλάδο. Άρα αυτός είναι ένας σημαντικός δείκτης επιτυχίας. Επίσης, για την επιτυχία πρέπει να τη μετρήσουμε με από το να υπογραμμίσουμε το γεγονός ότι φέρνουμε νέα παιδιά, οι οποίοι είναι οι καλύτεροι πρεσβευτές της Γούνας. Δεν είναι οι πελάτες με τη χαρακτηριστική, με την παραδοσιακή έννοια του όρου, πόσα που αγόρασαν, τι αγόρασαν κλπ. Αλλά είναι πρεσβευτές από την άποψη ότι αλλάζει η εικόνα που έχουν για τον κλάδο, φέρουν νέες γνώσεις και νέου είδους ταλέντα μέσα στον κλάδο, που αυτή τη στιγμή αυτό λείπει για την επόμενη μέρα. Κύριε Παναγιώτου, είναι η τρίτη χρονιά, όπως έχουμε πει, του Summer School με αυτήν την μορφή. Ακούγονται ήδη φωνές, προτάσεις, γίνονται συζητήσεις για μια επέκταση 2 φορές το χρόνο, 3 φορές το χρόνο. Ο κ. Καρδάσης είπε ότι πρέπει να φτάσουμε σε επίπεδα ίσως σχολείου κάθε μήνα. Πού μπορεί να πάει λοιπόν όλο αυτό? Η πρωτοβουλία αυτή χαιρόμαστε για το γεγονός ότι έχει βρει αυτή την αποδοχή. Όμως δεν θα ήταν εφικτή εάν δεν υπήρχε στήριξη και από την τοπική κοινωνία. Εάν δεν υπήρχε στήριξη από τον ίδιο τον κλάδο, από τους συνδέσμους και αν η ελληνική γουνοπία δεν είχε πάρει αυτή την, η ελληνική ομοσπονδία Γούνας δεν είχε πάρει αυτή την πρωτοβουλία για να προτείνει κάτι τέτοιο. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν και πού μπορούν να οδηγήσουν στο να φέρουμε νέο κόσμο μέσα στον κλάδο. Ο κλάδος γερνάει. Αν δεν αντιμετωπίσουμε το ζήτημα αυτό, ο κλάδος δεν έχει μέλλον. Τώρα, το πόσες φορές θα γίνει και πώς θα γίνει, νομίζω είναι ένα θέμα το οποίο είναι υποσυζήτηση. Και βέβαια όλα αυτά ξεκίνησαν από την επιτυχία της συγκεκριμένης πρωτοβουλίας και της συγκεκριμένης ιδέας. Χαίρομαι για το γεγονός ότι αυτή η ιδέα την οποία είχα προτείνει βρήκε αυτή την υποστήριξη και ταυτόχρονα έχουμε κοντά μας τον Βασίλη τον Καρδάση, ο οποίος είναι η ψυχή όλης αυτής της προσπάθειας. Ταυτόχρονα σημαντική ήταν η προσπάθεια του Πρόεδρου της Ελληνικής Ομοσπονδίας Γούνας, του κ. Κοσμίδη. Σημαντική ήταν η συνεισφορά και συμβολή του Πρόεδρου της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, του κ. Μανάκα. Των συνδέσμων γουνοποιών της Καστοριάς, του συνδέσμων ελληνικών γουνοποιών, της Χιάτιστας, του συνδέσμου εκτροφέων, οι οποίοι όλοι αγκάλιασαν την προσπάθεια αυτή και την υποστήριξαν. Το πού θα πάει εξαρτάται από την υποστήριξη που θα τύχει από εδώ και πέρα. Νομίζω πάντως ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Ευχαριστώ πολύ.